Αποξεράνουμε λίγο δεντρολίβανο. Θα βάλουμε λίγο εδώ στο κατσαρολάκι με λίγο νερό και θα το βράσουμε για 30 λεπτά. Θα τα σιγοβράσουμε, θα τα αφήσουμε να κρυώσουμε και θα το βάλουμε σε ένα βεντιλατέρ εδώ σε καστήρι. Και θα το βάζουμε κάθε μέρα. Είναι για την τριχόπτωση. Έτσι λένε και καλά. Θα δούμε. Πέρασε ένας μήνας και συνεχίζουμε βάζουμε. Καμιά φορά ξεχνάμε, ρε παιδί. Το έβαλα σε μικρό μπουκαλάκι. Και δεν έχω πέντε διαφορά. Και συνεχίζουμε. Καλή επιτυχία. Καλή υπομονή.